αιτίες, πολλές αμαρτίες. Πάλι θα μείνω ξάγρυπνος να σκέφτομαι ιστορίες οι οποίες φοβάμαι πως θα καταλήξουν τραγωδίες. Βλέπω ολόκληρη γενιά να παίρνει άσχημες πορείες. Κάτι τέτοιες νύχτες κρύες περνάν από το μυαλό πολλά για άτομα που δεν προσφέραν και ζητούσαν πολλά. Καθώς κυλάει ο χρόνος συναντώ τέτοιους όλο και πιο συχνά. Πάλι καλά που από παλιά ήθελα να κάνω τη διαφορά. Παρ' όλα αυτά πολύ προσεκτικά διάλεξα τα άτομα μου που πολεμάω στο πλευρό τους, και αυτοί στη μεριά μου έχουν τα ελαττώματά τους όπως και εγώ τα δικά μου. Για μέναμε εκεί θα πει δεν έβλεπα μπροστά μου. Από πάντοτε σαν όταν ήμασταν κοινωνικά, και όταν βοηθάς και σε βοηθάνε βγάζει πιο μακριά. Αν αντίθετη όψη βλέπεις κοίτα λίγο πιο καλά. Μην σκέφτεσαι επιφανειακά και συμπεραίνεις βιαστικά. Σε μίσος κράτα μέσα σου μόνο την αγάπη. Άλλο μη ζεις μες στην απάτη, μια ζωή που υποθαλπεί την καταστροφή των αξιών μέσα σε μια αυταπάτη. Εστιάζοντας στην ύλη βάση αυτής καθένας πράττει το τρίτο μάτι. Να είναι ανοιχτό το έχουμε ανάγκη ώστε να νιώσουμε το πνεύμα μες στο σώμα. Πάκρυσα και οφθάλμα πατίνει η ζωή στο αντίληπτο της κομμάτι. Οδηγούμαστε απ' την απληστία σε λάθος μονοπάτι.